Ως κάτοχος Model Y Performance, είπα να δοκιμάσω το Model 3 Performance και να δω εάν έχει κάποια σημαντική διαφορά, ώστε να κάνω τη μετάβαση σε αυτό. Η σημαντική διαφορά που βρήκα είναι αυτή. Ναι, αυτό το βελάκι που βλέπετε στον οθόνη σας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχω στο Model Y είναι ότι δεν μπορώ να δω πού τελειώνει το αυτοκίνητο. Όσο ψηλά και να βάλω την θέση του οδηγού, το μπροστά δεξί μέρος δεν το βλέπεις με τίποτα. Γι' αυτό είναι, πιστεύω, και το πρόβλημα το οποίο έχω και έχουν και πάρα πολλοί οδηγοί του Model Y που τρώνε τις ζάντες. Εάν έχετε οδηγήσει σε στενάκια όπου είναι παρκαρισμένα αριστερά-δεξιά αυτοκίνητα και εσείς πρέπει να περάσετε από τη μέση και είστε με Model Y, τότε καταλαβαίνετε ίσως τι εννοώ. Στο Model 3 είσαι πιο χαμηλά, έχεις την αίσθηση ότι είσαι πιο δεμένος με το αυτοκίνητο και αμέσως ξέρεις πόσο είναι ο όγκος του. Ουσιαστικά το Model 3 Performance μου έδωσε την εντύπωση ότι είναι πολύ πιο προβλέψιμο σε σχέση με το Model Y Performance, ίσως λόγω της νέας ανάρτησης, ίσως λόγω ότι είναι πιο χαμηλό σαν αυτοκίνητο, ίσως επειδή έχεις καλύτερη ορατότητα στο δρόμο και το τι γίνεται τριγύρω σου. Μάλλον είναι όλα αυτά μαζί, αλλά μην ξεχάσω και το κάλυμα που είναι σαφώς ανώτερο από το Model Y. Ανάλογα πόσο καινούριο ή παλιό Model Y έχετε, μια επιπλέον βελτίωση είναι ο αριθμός κάμερων που βλέπετε στο Sentry και βεβαίως η πίσω οθόνη για τους επιβάτες που τους βοηθάει να ενεργοποιήσουν, να πινακοποιήσουν τα θερμαινόμενα καθίσματα. Δεν υπάρχει πλέον θερμαινόμενο κάθισμα στη μέση. Μπορούν να ρυθμίσουν τους αργωγούς με κάποια presets που υπάρχουν ή υπάρχει και η ελεύθερη ρύθμιση που θέλεις να κινεί το αέρας, όπως επίσης μπορεί να τον κλείσεις και τελείως. Μπορείς να ελέγξεις τη μουσική, να δεις ταινίες και βεβαίως μπορείς να παίζεις παιχνίδια. Το καλό είναι ότι σου δίνει τη δυνατότητα να συνδέσεις ένα Bluetooth controller, εδώ χρησιμοποιούμε ένα PlayStation 5 controller και μπορείς επίσης να συνδέσεις και Bluetooth ακουστικά, οπότε δεν ενοχλείς καθόλου τους πίσω ενώ παίζεις παιχνίδια και βεβαίως τα ακουστικά τα χρησιμοποιήσεις για τις ταινίες. Και εννοείται ότι η μπροστινή οθόνη δείχνει το navigation ή τις πληροφορίες που θέλει ο οδηγός. Να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά του FSD στην Ελλάδα, αν και αυτό δεν αφορά αποκλειστικά το Model 3, υπάρχει σε όλα τα μοντέλα είναι η ίδια συμπεριφορά. Κάποιοι έχουν το απλό το Pilot. Χρησιμοποιώντας το απλό το Pilot, ένα από τα μειονεκτήματα είναι ότι όταν αλλάζουμε λωρίδα απενεργοποιείται. Αυτό υπάρχει στο πακέτο του Enhanced Autopilot, δηλαδή δεν χάνουμε τη λωρίδα. Όπως βλέπουμε τώρα, ανάβουμε το flash και μας ενημερώνει ότι θα κάνει την αλλαγή λωρίδας μόνο του, δεν ακουμπάμε τυπώνει. Και μετά, όταν πλησιάζουμε στην έξοδο, η διαφορά που έχει το Enhanced Autopilot σε σχέση με το FSD είναι ότι βλέπουμε αυτή την προειδοποίηση ότι υπάρχει stop μπροστά και επιβραδύνει το αυτοκίνητο και σταματάει μόνο του. Αυτό το κάνει και στα φανάρια και το κάνει και στα stop. Και αυτή είναι ουσιαστικά η μόνη διαφορά που υπάρχει μεταξύ του Enhanced Autopilot και του FSD στην Ελλάδα. Τα φανάρια και το stop. Από βλέπουμε στην Αμερική που ξεκινάει το αυτοκίνητο μόνο του, ξεπαρκάρει, φτάνει στον προορισμό του και παρκάρει, δεν έχει ενεργοποιηθεί ακόμα στην Ευρώπη. Είναι για να πάρει έγκριση. Να αναφερθούμε λίγο στα ελαστικά που είναι 2,35, 35, 20 μπροστά και 2,75, 30, 20 πίσω. Απλά το αναφέρω αυτό γιατί οι διαστάσεις γενικότερα στα performance μοντέλα της Tesla είναι σε εισαγωγικά λίγο περίεργες εάν ψάχνεις να βρεις χειμερινά λάστιχα. Και αυτό το πρόβλημα το αντιμετώπισα εγώ φέτος όταν έκανα ένα road trip στην Ευρώπη με το Model Y, που έψαχνα να βρω λάστιχα και δεν έβρισκα με τίποτα και τελικά αναγκάστηκα για να πάρω λάστιχα τα οποία δεν είχαν μέσα το μαξιλαράκι που απαιτείται για τη μείωση του θορύβου. Δεν ήταν όμως τόσο αισθητός ο θόρυβος στο ταξίδι που έκανα περίπου 3.000 χιλιόμετρα. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν κάτι που με ενόχλησε. Αλλά να το έχετε υπόψη σας ότι αν είναι για να πάτε ένα ταξίδι στο εξωτερικό και θα χρειαστείτε χειμερινά λάστιχα ή απλά βρίσκεστε σε κάποιο μέρος της Ελλάδος που θα θέλατε να έχετε χειμερινά λάστιχα, ότι θα πρέπει να φροντίσετε τουλάχιστον 3-4 μήνες πιο πριν να κάνετε την έρευνά σας, να τα παραγγείλετε και να τα έχετε. Το Model 3 έχει ηλεκτρονικά ελεγχόμενα αμορτισέρ αντί για παθητικά. Αυτά ελέγχονται μέσω ενός λογισμικού που προσαρμόζει τη σκληρότητα της ανάρτησης σε πραγματικό χρόνο. Στους ελληνικούς δρόμους και από τις δοκιμές που έκανα, όντως φαίνεται ότι είναι πολύ πιο μαλακό σε σχέση με το Model Y Performance. Πάμε να δούμε λίγο τα πρακτικά θέματα. Ναι, μεν είναι πιο μικρό το Model 3, το οποίο το κάνει πολύ πιο ευέλικτο στην πόλη, όμως δεν σημαίνει ότι είναι ένα μικρό αμάξι και ότι δεν έχει χώρους διαθέσιμους για να μεταφέρετε τις αποσκευές σας. Άνετα χωράνε δύο μεγάλες βαλίτσες πορπαγκάζ, συν μία μικρή,
αφήνει χώρο για σακίδιο. Το όμως που θα δείτε είναι ότι στο πίσω μέρος υπάρχουν τα ηχεία, οπότε εκεί πέρα που βρίσκονται τα ηχεία δεν μπορείτε να βάλετε πράγματα πιο ψηλά. Ενώ αντίθετα στο Model Y όλος αυτός ο χώρος ανοίγει και μπορείτε να βάλετε πιο ψηλά αντικείμενα. Βέβαια υπάρχει και το Frank, στο οποίο χωράει άνετα μια μικρή βαλίτσα και αφήνει και χώρο για διάφορα μικροπράγματα. Μετά από όλα αυτά, εάν κάποιος σκέφτεται για τα performance μοντέλα, είτε το 3 είτε το Y, είτε θέλει να περιμένει το καινούριο το Y, το performance, πιστεύω ότι πρέπει να κοιτάξει και την επιλογή του Model 3. Είναι ένα αυτοκίνητο που σίγουρα αξίζει να το κάνετε test drive, να κοιτάξετε αν οι χώροι που έχει σας ταιριάζουν, αν είναι αρκετοί. Αυτό που θα συνιστούσα να κοιτάξετε από άποψη χώρων πέρα από το propagage είναι τα πίσω καθίσματα. Για τους πίσω επιβάτες έχουν καλύτερη γωνία κλήσης, αλλά τα μπροστινά καθίσματα στο Model Y είναι υπερυψωμένα, οπότε οι πίσω επιβάτες μπορούν να βάλουν άνετα τα πόδια τους από κάτω, κάτι που δεν συμβαίνει με το Model 3. Οπότε ανάλογα αν έχετε παιδιά ενήλικες στα πίσω καθίσματα, μπορεί αυτό να επηρεάσει την επιλογή σας. Και το Model Y και το Model 3 είναι καταπληκτικά αυτοκίνητα. Και ειδικά αν δεν είχατε κοιτάξει ποτέ το Model 3 σαν επιλογή για performance αυτοκίνητο, σας συνιστώ να πάτε να κάνετε ένα test drive σήμερα.